εξαιρετικό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, Στέφανε, πριν δοκιμάσω, γιατί θα δοκιμάσω και θα εκτιμήσω για να δω, για να βαθμολογήσω και να δούμε και πόσο ωραίο θα είναι. Επειδή είσαι από τη Βερόνα, και εγώ τιμώ τους καλεσμένους μου και για να τιμήσω το υπέροχο σου πιάτο, θέλω να πάμε να δούμε όλοι μαζί παρέα ένα μικρό αφιέρωμα στην πανέμορφη Βερόνα. Αν και βρίσκεται ένα βήμα πίσω από τη διάσημη γειτονά της, τη Βενετία, η Βερόνα είναι σίγουρα από τις περιπτώσεις που είναι έρωτας με την πρώτη ματιά. Η ηρωνία της τύχης είναι ότι εδώ στη Βερόνα γεννήθηκε η μεγαλύτερη ερωτική τραγωδία του William Shakespeare, ο Ρωμαίος και η Ιουλιέτα. Ορδές τουριστών, ερωτευμένων και μη, σπέβδουν στο διασημότερο σπίτι της Βερόνα, το αρχοντικό των Καπουλέτων, για να δουν από κοντά το ξακουστό μπαλκόνι όπου ξεκίνησε ο αξεπέραστος σεξπιρικός έρωτας. Ενώ οι απανταχού ρομαντικοί βομβαρδίζουν τους τοίχους της αυλής με ερωτικά μηνύματα, μέχρι εκεί που φτάνει το χέρι τους. Και δεν παραλείπουν να αγγίξουν το δεξί στήθος της Ιουλιέτας, που ο μύθος λέει ότι φέρνει τύχη στον έρωτα. Μακριά από το άγαλμα και το σπίτι της Ιουλιέτας, η Βερόνα ως αρχιτεκτονικός καρδιοκατακτητής θα κερδίσει εύκολα την καρδιά σας, όπως εύκολα κέρδισε το χρήσμα της UNESCO ως πόλη-μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς. Και σίγουρα εδώ δεν επιδέχεται γιατί. Visto il dolore che mi fai provare, delle mie vite tu sei la peggiore, proprio per questo sei fondamentale. Necessità lunatica, necessità, necessità, sei la canzone che non so cantare, quella ferita che non so guarire, la cioccolata che mi fa godere, o forse l'uva a cui non so arrivare. Sei l'abitudine che non voglio avere, visto il dolore che mi fai provare, delle mie vite tu sei la peggiore, proprio per questo sei fondamentale. Το Όλο Σοκολάτα τώρα και στο Facebook. Δείτε ξανά όλες τις αγαπημένες συνταγές της εκπομπής στο Facebook Όλο Σοκολάτα και μοιραστείτε μαζί μας συνταγές και φωτογραφίες από τις δικές σας ξεχωριστές δημιουργίες. Ελάτε να γίνουμε όλοι μαζί μία παρέα και να ξεκινήσουμε ένα ταξίδι Όλο Σοκολάτα και στο Facebook. My chocolate flavor, do me a favor, leave your taste all over me again. Αλεύρι Αφή Κεραμάρι Μάνα στην κίτρινη συσκευασία για τις πιο νόστιμες πίτες που φάγατε ποτέ. Στην κόκκινη συσκευασία φαρίνα Αφή Κεραμάρι Μάνα για κέικ που πετυχαίνουν κάθε φορά. Και η οικογένεια συμπληρώνεται με την άχνη και τον ισεστέ για όλες τις κρέμες, το ψηλό και χονδρό σιμιγδάλι. Αλεύρι Αφή Κεραμάρι Μάνα με σήμα τον ανεμόμυλο. Γκρούπο Κουτσίνε. Και τελειώσατε. Δείτε το site μας www.gruppocucine.gr. Leave your taste all over me again, my chocolate flavor. Καλύτερα. I'm on
σε ευχαριστώ. Αφού κάναμε ένα εύκολο γλυκό για τις νοικοκυρές, να το αγαπάνε και τα παιδάκια, να παίξουν και λίγο. Υπέροχο. Πραγματικά εξαιρετικό, εξαιρετικό γλυκό που ταιριάζει βέβαια και με ένα καλό νερό. Και εδώ σίγουρα και νερό, ξέρεις, παγκοσμίου φήμης. Λοιπόν, πολύ καλό. Ένα από τα πιο ωραία νερά, συνοδευτικό, με ένα εξαιρετικό γλυκό, εδώ από τον Στέφανο. Στην υγεία σου, Στέφανε. Στέφανε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, να σε. Grazie mille. Altrettanto, grazie. Ti aspetto και σε περιμένω και σε ένα επόμενο όλα σοκολάτα. Toute la journée, je vais jouer.